οι εθνικιστικές ενώσεις είχαν σκοπό να διοργανώσουν στο Κόμπουργκ μία λεγόμενη Γερμανική ημέρα. Εγώ ο ίδιος έλαβα μία πρόσκληση για να λάβω μέρος, με τη σημείωση ότι θα ήταν επιθυμητό αν έφερνα μαζί μου κάποια συνοδεία. Αυτό το αίτημα που πήρα στα χέρια μου στις 11 το πρωί ήρθε πολύ βολικά σε μένα. Μία ώρα αργότερα δόθηκαν οι οδηγίες για την παρακολούθηση αυτής της Γερμανικής ημέρας. Σαν συνοδεία όρισα 800 άνδρες από τα τμήματα καταιγίδας, οι οποίοι επρόκειτο να μεταφερθούν από το Μόναχο σε περίπου 14 εκατονταρχίες με ειδικό τρένο στην πόλη που είχε γίνει βαβαρική. Ανάλογες εντολές εστάλησαν σε ομάδες των εθνικοσοσιαλιστικών τμήματων καταιγίδας, οι οποίες είχαν στο μεταξύ συγκροτηθεί σε άλλα μέρη. Ήταν η πρώτη φορά που ένα τέτοιο ειδικό τρένο διέσχισε τη Γερμανία. Η μεταφορά προκάλεσε μια αίσθηση σε όλα τα μέρη όπου επιβιβάζονταν τα νέα μέλη των τμήματων καταιγίδας. Πολλοί δεν είχαν ξαναδεί τις σημαίες μας, η εντύπωση που προκάλεσαν αυτές ήταν πολύ καλή. Όταν φτάσαμε στο σιδηροδρομικό σταθμό του Κόμπουργκ, μας υποδέχτηκε μία αντιπροσωπεία των διοργανωτών της εκδήλωσης της Γερμανικής ημέρας, η οποία μας διαβίβασε μία εντολή των εκεί συνδικάτων ή καλύτερα του Ανεξάρτητου και του Κομμουνιστικού Κόμματος, που την περιέγραψαν σαν συμφωνία με περιεχόμενο ότι δεν θα μπούμε στη πόλη με ξεδιπλωμένες τις σημαίες ούτε με τη μουσική και δεν επιτρεπόταν να εισέλθουμε με πορεία σε πυκνή παράταξη. Απέρριψα αμέσως αυτούς τους αισχρούς όρους, αλλά δεν παρέλειψα να εκφράσω την έκπληξή μου στους παρόντες κυρίους που ηγούνταν αυτού του συνεδρίου, που συνήψαν διαπραγματεύσεις και συμφωνίες με αυτούς τους ανθρώπους, και δήλωσα ότι τα τμήματα καταιγίδας ξεκινούν αυτή τη στιγμή σε εκατονταρχίες και υπό τους ήχους της μουσικής και τις σημαίες να κυματίζουν θα βαδίσουν στη πόλη. Έτσι κι έγινε. Στην πλατεία του σιδηροδρομικού σταθμού μας υποδέχτηκε ένα πλήθος πολλών χιλιάδων που ούρλιαζαν και κράβγαζαν. Δολοφόνοι, ληστές, κλέφτες, εγκληματίες ήταν τα χαϊδευτικά ονόματα με τα οποία μας βομβάρδιζαν με αγάπη οι υποδειγματικοί ιδρυτές της γερμανικής δημοκρατίας. Τα νεαρά τμήματα καταιγίδας στήρισαν μία παραδειγματική τάξη. Οι εκατονταρχίες σχηματίστηκαν στην πλατεία μπροστά από το σιδηροδρομικό σταθμό και στην αρχή δεν έδιναν καμιά σημασία στις βομολογίες. Η πορεία που ξεκινήσαμε σε μια πόλη σχεδόν άγνωστη σε εμάς δεν κατευθύνθηκε από τα φοβισμένα όργανα της αστυνομίας όπως είχε καθοριστεί στα καταλύματά μας σε ένα σκοπευτήριο στα περίχωρα του Κόμπουργκ, αλλά στο Hofbräuhaus Keller, κοντά στο κέντρο της πόλης. Στα αριστερά και στα δεξιά της πορείας, το πλήθος που μας ακολουθούσε λυσομανούσε συνεχώς. Μόλις εισήλθαν οι τελευταίες εκατονταρχίες στον προαύλιο χώρο του κελαριού, ένα τεράστιο πλήθος προσπάθησε να μπει πίσω τους κάτω από εκοφαντικές κραυγές. Για να αποφευχθεί αυτό, η αστυνομία κλείδωσε το κελάρι. Δεδομένου ότι αυτή η κατάσταση είχε γίνει πια αφόρητη, κάλεσα τα τμήματα καταιγίδας να αγωνιστούν για άλλη μία φορά, τους συμβούλεψα για λίγο και ζήτησα από την αστυνομία να ανοίξει τις πόρτες αμέσως. Μετά από αρκετούς δισταγμούς συμμορφώθηκε. Τώρα βαδίζαμε στο δρόμο από τον οποίο είχαμε έρθει ξανά προς τα πίσω για να φτάσουμε στα καταλύματά μας, και αυτή τη φορά υπήρχε επιτέλους ένα μέτωπο που έπρεπε να γίνει. Αφού με τις φωνές και τις προσβλητικές κραυγές δεν κατάφεραν να ταράξουν την ψυχραιμία των εκατονταρχιών, οι εκπρόσωποι του αληθινού σοσιαλισμού, της ισότητας και της αδελφότητας άρπαξαν τις πέτρες. Αυτό ήταν το τέλος της υπομονής μας και έτσι για 10 λεπτά έπεφταν πέτρες δεξιά και αριστερά σαν καταστροφικό χαλάζι και σε ένα τέταρτο αργότερα δεν φαινόταν πια κανένας κόκκινος στους δρόμους. Τη νύχτα έγιναν ακόμα σοβαρότερες συγκρούσεις. Οι περιπολίες των τμήματων καταιγίδας είχαν βρει εθνικοσοσιαλιστές, οι οποίοι δέχτηκαν επίθεση μεμονωμένα σε φρικτή κατάσταση. Μετά από αυτό ακολουθήσαμε μία σύντομη διαδικασία με τους αντιπάλους μας.
Το επόμενο πρωί, ο κόκκινος τρόμος από τον οποίο υπέφερε για χρόνια το Κόμπουργκ είχε συντριβεί. Με γνήσια μαρξιστική εβραϊκή ψευδολογία προσπάθησαν να ξεσηκώσουν με φυλάδια τους συντρόφους και τις συντρόφισσες του διεθνούς προλεταριάτου για ακόμα μια φορά με το να υποστηρίζουν κάτω από πλήρη διαστρέβλωση των γεγονότων ότι οι συμμορίες των δολοφόνων μας είχαν αρχίσει τον πόλεμο εξόντωσης εναντίον των φιλήσυχων εργατών στο Κόμπουργκ. Η μεγάλη λαϊκή διαδήλωση, στην οποία ήλπιζαν να συμμετάσχουν δεκάδες χιλιάδες εργάτες από όλη την περιοχή, επρόκειτο να πραγματοποιηθεί στην 1:30. Έτσι, αποφασισμένος να συντρίψω οριστικά την κόκκινη τρομοκρατία, άφησα τα τμήματα καταιγίδας, τα οποία εν τω μεταξύ είχαν διωγγωθεί σε σχεδόν 1.500 άνδρες, να ξεκινήσουν στις 12 η ώρα και βάδισα μαζί τους στη πορεία προς το φεστιβάλ του Κόμπουργκ στη Μεγάλη Πλατεία, όπου έπρεπε να πραγματοποιηθεί η κόκκινη διαδήλωση. Ήθελα να δω αν θα τολμούσαν να μας ενοχλήσουν ξανά. Όταν μπήκαμε στην πλατεία, αντί των ανακοινωθέντων δεκάδων χιλιάδων, ήταν παρόντες μόνο μερικές εκατοντάδες, οι οποίοι γενικά παρέμειναν σιωπηλοί όταν πλησιάσαμε, ενώ μερικοί το σκάσαν. Μόνο σε μερικά σημεία ομάδες κόκκινων, που εν τω μεταξύ είχαν έρθει από άλλα μέρη και δεν μας είχαν μάθει ακόμη, προσπάθησαν να μας ξαναενοχλήσουν, αλλά εν ρηπή οφθαλμού τους κόπηκε η όρεξη για κάτι τέτοιο και τώρα μπορούσες να δεις πως ο πληθυσμός, που προηγουμένως ήταν εκφοβισμένος από την τρομοκρατία, ξύπνησε σιγά σιγά, πήρε θάρρος, τόλμησε να μας καλωσορίσει με φωνές και ξέσπασε σε αυθόρμητες ζητοκραυγές σε πολλά μέρη από όπου περνούσαμε. Ξαφνικά το προσωπικό του σιδηροδρομικού σταθμού μας είπε ότι δεν θα οδηγούσαν το τρένο. Τότε ανακοίνωσα σε μερικούς αρχισυνομότες ότι σε αυτήν την περίπτωση σκοπεύω να συλλάβω όσους από τους κόκκινους ψηλά ιστάμενους έπεφταν στα χέρια μας και ότι ύστερα θα το οδηγούσαμε μόνοι μας, με την πρόθεση όμως να πάρω μαζί μας μερικές δεκάδες από την αδελφότητα της διεθνούς αλληλεγγύης, απλώνοντάς τους στην ατμομηχανή και σε κάθε βαγόνι. Επίσης δεν παρέλειψα να επιστήσω την προσοχή των κυρίων ότι αυτό το ταξίδι με τις δικές μας δυνάμεις θα ήταν φυσικά μια εξαιρετικά ρυψοκίνδυνη επιχείρηση και δεν αποκλείονταν να σπάσουμε όλοι μας τους βέρκους και τα κεφάλια μας. Όμως θα μας χαροποιούσε ότι τότε τουλάχιστον δεν θα πηγαίναμε στη μεταθανάτια ζωή μόνοι μας, αλλά σε πλήρη ισότητα και αδελφότητα με τους κόκκινους αρχηγούς. Μετά από αυτό το τρένο έφυγε έγκαιρα και φτάσαμε με ασφάλεια στο Μόναχο το επόμενο πρωί. Στο Κόμπουργκ, κατά αυτόν τον τρόπο για πρώτη φορά από το 1914, αποκαταστάθηκε η ισότητα όλων των πολιτών απέναντι στον νόμο. Διότι αν κάποιος από τους αφελείς ανώτερους αξιωματούχους ισχυρίζεται σήμερα ότι το κράτος προστατεύει τις ζωές των πολιτών του, τότε σίγουρα αυτό δεν συνέβαινε τότε, γιατί εκείνη την εποχή οι πολίτες έπρεπε να υπερασπιστούν τους εαυτούς τους από τους εκπροσώπους του σημερινού κράτους.